Πάμε, σούπερ αυτοκινητάκι. Μαλακή. Έλα, σούπερ αυτοκινητάκι, μπορείς. Δεν μπορείς. Πάρε το πάρκινγκ, ήταν μπροστά σου. Όχι, έχω αποφασίσει να μην πάω σε αυτό το πάρκινγκ. Γιατί? Έχω αποφασίσει να πάω στο πιο μακρύ για να μην με ενοχλεί μετά να πάει το αυτοκίνητο να χαλάσει το πάρκινγκ. Κοίτα, έχω ιδέα, δες. Κοίτα. Ούτε κάηκα, ούτε τίποτα. Κατευθείαν πάρκα. Παπάν. Μπράβο. Πάμε. Δεύτερο. Και πάμε τρίτο. Με καμένη. Ήσουν καμένος. Θα κάνεις μπαμ στο τέλος. Το τελευταίο θα είναι. Θα είναι το... Τρία με αστέρια. Κοίτα. Τα κερδίσαμε όλα. Όλα, κλείσε.